Στην αρχή έμοιαζε σαν μια κρυμμένη κοιλάδα στο Πακιστάν, αλλά στη συνέχεια αποκάλυψε ένα παρελθόν που παραμένει ζωντανό και αρνείται να ξεθοριάσει. Αριθμός 1. Το μυστήριο της αρχαίας φυλής των Καλάς. Στην αρχή έμοιαζε απλώς με μια ακόμη απομακρυσμένη κοιλάδα στο Πακιστάν, αλλά σταδιακά αποκαλύπτει ένα ζωντανό απομεινάρι ενός αρχαίου κόσμου. Κρυμμένοι στην απομόνωση, οι Καλάς αποτελούν μια μικρή αλλά φημισμένη κοινότητα, γνωστή για έναν τρόπο ζωής που συνεχίζει να γοητεύει τους επισκέπτες. Με περίπου 4.000 ανθρώπους σχηματίζουν έναν σπάνιο πολιτισμικό θύλακα όπου η ζωή κυλά ήρεμα και οι παραδόσεις παραμένουν ισχυρές. Τα έθιμα και οι τελετουργίες τους, διατηρημένα μέσα από γενιές, δημιουργούν μια κληρονομιά που προσελκύει τόσο μελετητές όσο και ταξιδιώτες. Φανταστείτε έναν τόπο όπου η μουσική, τα φεστιβάλ και η πίστη μπλέκονται με την καθημερινότητα και όπου οι πολύχρωμες παραδοσιακές φορεσιές αφηγούνται ιστορίες του παρελθόντος. Ενώ ο σύγχρονος κόσμος αλλάζει με γρήγορους ρυθμούς, οι Καλάς διατηρούν αρμονία με τη φύση, βλέποντας τα βουνά και τα δάση ως την καρδιά της ταυτότητάς τους. Αυτή η σύνδεση τους καθιστά έναν ξεχωριστό πολιτισμικό θησαυρό του Πακιστάν. Σε αυτό το κεφάλαιο κάνουμε ένα βήμα στον κόσμο τους. Εξερευνούμε σημαντικές πρακτικές και ανακαλύπτουμε μια κοινότητα που τοποθετεί την πνευματική ελευθερία στο επίκεντρο της ζωής. Κάθε στοιχείο της κοινωνίας των Καλάς προσφέρει ένα όραμα ευτυχίας βασισμένο στην παράδοση και την πίστη. Παραμένει ένας συναρπαστικός τρόπος ζωής μέχρι και σήμερα. Η διατήρηση είναι η πιο ήσυχη μορφή ανθεκτικότητας. Αριθμός 2. Η εκπαιδευτική απομόνωση πίσω από τα βουνά του Πακιστάν. Στην αρχή έμοιαζε με ένα ήσυχο ορεινό εκπαιδευτικό σύστημα διαμορφωμένο από τη γεωγραφία, αλλά σταδιακά γίνεται σαφές ότι η εκπαίδευση εδώ χαρακτηρίζεται από περιορισμούς και προνόμια. Στην κοιλάδα των Καλάς η φοιτηση δεν είναι εγγυημένη για όλους, αλλά μόνο για τους τυχερούς. Περίπου 18% των γυναικών και 25% των ανδρών πηγαίνουν σχολείο, γεγονός που αντανακλά την περιορισμένη υποδομή και την απομόνωση. Στις 3 κοιλάδες υπάρχει ένα λύκειο, 2 γυμνάσια και 10 δημοτικά σχολεία. Ένα μικρό σύστημα που ισορροπεί ανάμεσα στην παράδοση και την αλλαγή. Στις τάξεις, παιδιά Καλάς και μουσουλμάνοι μαθητές σπουδάζουν μαζί κάτω από την ίδια στέγη. Η πιο εμφανής διαφορά φαίνεται στην ενδυμασία τους. Τα κορίτσια των Καλάς φορούν πολύχρωμες παραδοσιακές φορεσιές, διακοσμημένες με χάντρες και υφαντά μοτίβα, ενώ τα μουσουλμανικά κορίτσια φορούν χιτζάμπ σύμφωνα με τη θρησκευτική τους πρακτική. Παρόλο που μοιράζονται τα ίδια μαθήματα, κάθε ομάδα φέρει τη δική της κουλτούρα, δημιουργώντας μια πολυπολιτισμική εικόνα μέσα στα σχολεία. Μπροστά από το σχολείο βρίσκεται ένα μικρό κτίριο που ονομάζεται μπασάλι. Εκεί μένουν οι γυναίκες των Καλάς κατά τη διάρκεια της εμήνου ρήσεως ή του τοκετού, περίοδοι που θεωρούνται ακάθαρτες. Δεν μας επιτράπηκε να κινηματογραφήσουμε ή να εισέλθουμε, ωστόσο ακόμη και από έξω, ο διαχωρισμός ήταν εμφανής. Το μπασάλι αντικατοπτρίζει ένα αρχαίο έθιμο που εξακολουθεί να υφίσταται, σεβαστό μέσα στην κοινότητα, αλλά αμφιλεγόμενο για τους ξένους. Η απομόνωση μπορεί να συντηρείται τόσο από τις πεποιθήσεις, όσο και από τα βουνά. Αριθμός 3. Η τολμηρή αγάπη των Καλάς. Στην αρχή έμοιαζε απλώς με έναν πολύχρωμο πολιτισμό γνωστό για τις εντυπωσιακές φορεσιές και τα ασυνήθιστα έθιμα, αλλά σταδιακά αποκαλύπτει μια φιλοσοφία αγάπης διαφορετική από τις περισσότερες. Πέρα από τις θρησκευτικές τους παραδόσεις, οι Καλάς είναι γνωστοί για την ανοιχτή τους προσέγγιση στις σχέσεις. Σε πολλές κοινωνίες, ο γάμος συνδέεται με το καθήκον και τη μονιμότητα, όμως στους Καλάς η αγάπη θεωρείται προσωπική και ελεύθερη. Αυτή η πεποίθηση διαμορφώνει μια κοινότητα όπου η στοργή εκφράζεται ανοιχτά και δεν περιορίζεται από αυστηρούς κοινωνικούς κανόνες. Οι γυναίκες των Καλάς είναι ελεύθερες να ακολουθούν τα συναισθήματά τους, ακόμη και μετά τον γάμο. Αν μια γυναίκα αναπτύξει αισθήματα για έναν άλλο άντρα, μπορεί να τα εκφράσει χωρίς καταδίκη. Αυτή η ειλικρίνεια, ακόμη και παρουσία του συζύγου της, θεωρείται φυσικό και αποδεκτό μέρος της κοινοτικής ζωής. Αυτή η ελευθερία γίνεται πιο εμφανής κατά τη διάρκεια της ετήσιας γιορτής χαράς, όταν η κοινότητα συγκεντρώνεται με μουσική και χορό. Κατά τη διάρκεια της γιορτής, οι γυναίκες μπορούν να επιλέξουν νέους συντρόφους αν το επιθυμούν. Και αυτή η απόφαση γίνεται αποδεκτή ως φυσική. Αν μια γυναίκα αφήσει τον σύζυγό της, ο νέος σύντροφος προσφέρει αποζημίωση, συχνά ζώα εκτροφής, στον πρώην σύζυγο, ως ένδειξη σεβασμού και για να επικυρώσει τη νέα ένωση. Αυτό το έθιμο αναδεικνύει τη σημασία της προσωπικής αυτονομίας στην κοινωνία των Καλάς.
Η γιορτή της χαράς γιορτάζει την αγάπη, τη ζωή και την ατομική επιλογή. Παρόλο που για τους ξένους μπορεί να φαίνεται αμφιλεγόμενο, για τους Καλάς διατηρεί την αρμονία και τον αμοιβαίο σεβασμό μέσα στην κοινότητα. Η πολιτισμική ελευθερία συχνά ακολουθεί τη δική της λογική, ακόμη και όταν αμφισβητεί γνώριμους κανόνες. Αριθμός 4. Μια ασυνήθιστη ομορφιά που εντυπωσιάζει τον κόσμο. Στην αρχή έμοιαζε με απλή περιέργεια για μια απομονωμένη ορεινή φυλή, αλλά σταδιακά γίνεται σαφές ότι η εμφάνισή τους είναι αυτή που πραγματικά μαγνητίζει το ενδιαφέρον. Στις απομονωμένες κοιλάδες του Βόρειου Πακιστάν, οι Καλάς ξεχωρίζουν για χαρακτηριστικά διαφορετικά από τις γειτονικές κοινότητες. Συχνά περιγράφονται με πιο ανοιχτόχρωμο δέρμα, εντυπωσιακά μάτια και εκλεπτισμένα χαρακτηριστικά προσώπου. Στη Νότια Ασία, όπου οι περισσότεροι πληθυσμοί έχουν διαφορετικά γνωρίσματα, αυτή η ιδιαιτερότητα προκαλεί έντονο ενδιαφέρον. Η μοναδικότητά τους έχει εμπνεύσει θρύλους, ιδιαίτερα την πεποίθηση ότι κατάγονται από τους στρατιώτες του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Σύμφωνα με την ιστορία, όταν ο Αλέξανδρος πέρασε από την περιοχή γύρω στο 320 π.Χ., κάποιοι στρατιώτες παρέμειναν στις κοιλάδες του Ινδοκούς και αργότερα αναμίχθηκαν με τους ντόπιους, αφήνοντας ένα γενετικό αποτύπωμα που συζητείται μέχρι σήμερα. Παρόλο που δεν υπάρχει σαφής επιστημονική απόδειξη που να επιβεβαιώνει αυτή τη θεωρία, η ιδιαίτερη εμφάνιση και τα έθιμα των Καλάς κρατούν τον θρύλο ζωντανό. Πέρα από τη φυσική ομορφιά, εντυπωσιάζουν με την πολιτισμική τους υπερηφάνεια και τη φυσική τους γοητεία. Οι έντονες και ντυμένες φορεσιές, τα πολύχρωμα μαντίλια και οι γεμάτες αυτοπεποίθηση εκφράσεις χαρακτηρίζουν τα παραδοσιακά τους φεστιβάλ. Εκδηλώσεις όπως το Φεστιβάλ της Ανοιξιάτικης Χαράς επιτρέπουν στην κοινότητα να εκφράσει την ταυτότητά της μέσα από μουσική, χορό και αρχαίες τελετουργίες. Σε συνδυασμό με την ξεχωριστή τους εμφάνιση και τις ζωντανές παραδόσεις, οι Καλάς παραμένουν μία από τις πιο συναρπαστικές κοινότητες της Νότιας Ασίας. Αν και η πραγματική τους καταγωγή παραμένει αβέβαιη, η γοητεία τους συνεχίζει να προσελκύει το παγκόσμιο ενδιαφέρον. Μερικές φορές, το άγνωστο γίνεται μέρος αυτού που κάνει έναν πολιτισμό αξέχαστο. Αριθμός 5. Ελευθερία για διαζύγιο χωρίς κοινωνική κρίση. Στην αρχή φαινόταν πως ένας γάμος εδώ θα ακολουθούσε γνώριμα έθιμα της Νότιας Ασίας, όμως σταδιακά αποκαλύπτει αξίες διαμορφωμένες από την ανοιχτότητα και την επιλογή. Στην κουλτούρα των Καλάς, ο γάμος δεν είναι μόνο προσωπική υπόθεση, αλλά και μια γιορτή για ολόκληρη την κοινότητα. Όταν ένα ζευγάρι σχεδιάζει να παντρευτεί, μπορεί να τυπώσει σχεδόν 1000 προσκλήσεις για όλη την κοιλάδα. Όλοι είναι ευπρόσδεκτοι να παρευρεθούν, να μοιραστούν φαγητό και να προσφέρουν ευχές. Λόγω των μεγάλων συγκεντρώσεων, οι γάμοι μπορεί να είναι ακριβοί, ωστόσο θεωρούνται θέμα παράδοσης και οικογενειακής τιμής. Σε αντίθεση με πολλές γειτονικές κοινότητες, οι τελετές των Καλάς δεν περιλαμβάνουν το τελετουργικό μέντι. Αντί γι' αυτό, ένας ιερωμένος τελεί έναν απλό νικάχ, επικεντρωμένο στη συνένεση και τους όρκους του ζευγαριού. Στο παρελθόν, οι γάμοι δεν καταγράφονταν επίσημα. Με τον καιρό, καθώς αυξανόταν η ενσωμάτωση, τα ζευγάρια άρχισαν να αποκτούν πιστοποιητικά αναγνωρισμένα από το κράτος, διευκολύνοντας τα νομικά ζητήματα. Ένα ξεχωριστό χαρακτηριστικό της κουλτούρας των Καλάς είναι η ανοιχτότητά της στις συζυγικές σχέσεις. Αν η αγάπη χαθεί, ένα ζευγάρι μπορεί να χωρίσει χωρίς πολύπλοκες διαδικασίες ή κοινωνική καταδίκη. Και τα δύο άτομα είναι τότε ελεύθερα να ξαναπαντρευτούν ή να αναζητήσουν νέα αγάπη. Αυτό αντικατοπτρίζει τη σημασία που δίνεται στην προσωπική ευτυχία, όπου ο γάμος θεωρείται επιλογή και όχι υποχρέωση. Αυτός ο σεβασμός στην ελευθερία δίνει στην κοινωνική ζωή των Καλάς το μοναδικό της χαρακτήρα. Όπου η επιλογή προστατεύεται, η αξιοπρέπεια παραμένει άθικτη ακόμη και μετά τον χωρισμό. Αριθμός 6. Μουσικές κηδείες και τύμπανα για τον αποχαιρετισμό των νεκρών. Στην αρχή φαινόταν σαν το πένθος να εκφράζεται μόνο μέσα από τη σιωπή, όμως σταδιακά αποκαλύπτεται ένας αποχαιρετισμός γεμάτος ρυθμό και τελετουργία. Στην κουλτούρα των Καλάς, ο θάνατος δεν είναι απλώς ένα τέλος, αλλά μια ουσιαστική πνευματική τελετή. Όταν κάποιος πεθαίνει, η κοινότητα συγκεντρώνεται με τύμπανα και μουσική, δημιουργώντας μια ατμόσφαιρα ταυτόχρονα σεμνή και εορταστική. Το σώμα διατηρείται για 2 ημέρες, ώστε να φτάσουν μακρινοί συγγενείς, να δουν το πρόσωπο για τελευταία φορά και να πούν αντίο. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, οι οικογένειες ετοιμάζουν φαγητό για τους επισκέπτες, σφάζοντας 30 έως 50 κατσίκες για το γεύμα της κηδείας. Αυτό είναι κάτι περισσότερο από φιλοξενία. Είναι ένδειξη σεβασμού.
Το μοίρασμα του φαγητού παραμένει κεντρικό στοιχείο του τελετουργικού, αντανακλώντας τους δεσμούς της κοινότητας. Στο παρελθόν, οι Καλάς τιμούσαν τους νεκρούς με διαφορετικό τρόπο. Αντί να θάβουν τα σώματα κάτω από τη γη, τοποθετούσαν τα φέρετρα πάνω από το έδαφος, ώστε οι ψυχές να παραμένουν κοντά στα βουνά και στους προγόνους. Με τον καιρό, οι κλοπές και οι ζημιές από άγρια ζώα επέβαλαν αλλαγές και η κοινότητα υιοθέτησε την ταφή στο έδαφος για την προστασία των λειψάνων. Παρόλο που οι πρακτικές ταφής εξελίχθηκαν, το πνεύμα παραμένει, τιμώντας τον νεκρό, στηρίζοντας την οικογένεια και ενισχύοντας την ενότητα. Οι κηδείες των Καλάς έχουν μια ξεχωριστή ομορφιά, όπου ο σεβασμός και η παράδοση ενώνονται σε τελετουργίες αποχαιρετισμού. Το τελετουργικό μετατρέπει την απώλεια σε κοινή μνήμη και σύνδεση. Αριθμός 7. Μια μυστηριώδης ασθένεια που εμφανίζεται μόνο τη νύχτα. Στην αρχή έμοιαζε με έναν τοπικό θρύλο που ψιθυρίζεται στις κοιλάδες, όμως σταδιακά αποκαλύφθηκε ως ένα ιατρικό μυστήριο που αναστάτωσε τόσο τους κατοίκους όσο και τους επιστήμονες. Ανάμεσα στα ενίγματα της κοινότητας των Καλάς βρίσκεται μια κατάσταση που ονομάζεται ασθένεια ημέρας και νύχτας, η οποία προβληματίζει τους παρατηρητές εδώ και χρόνια. Αυτή η σπάνια ασθένεια επηρεάζει κυρίως τα παιδιά. Την ημέρα συμπεριφέρονται φυσιολογικά, τρέχουν και παίζουν όπως όλα τα άλλα. Όταν όμως πέφτει η νύχτα, ακινητοποιούνται. Τα σώματά τους φαίνονται παραλυμμένα. Δεν μπορούν να μιλήσουν, να φάνε ή να ανοίξουν τα μάτια τους, σαν οι λειτουργίες τους να σβήνουν μαζί με το φως. Η ανησυχία αυξήθηκε όταν 3 αδέλφια από τα χωριά Ι και Κούντι παρουσίασαν αυτά τα συμπτώματα. Κάθε πρωί ήταν γεμάτα ενέργεια, αλλά το βράδυ έπεφταν σε ένα ελαφρύ κόμμα, τρομάζοντας τις οικογένειές τους. Αρχικά, κάποιοι πίστεψαν ότι η ασθένεια συνδεόταν με το ηλιακό φως. Η ιδέα αυτή απορρίφθηκε, αφού οι ερευνητές επιβεβαίωσαν ότι τα αγόρια μπορούσαν να κινούνται στο σκοτάδι κατά τη διάρκεια της ημέρας. Παρά τις εξετάσεις από ειδικούς από το Πακιστάν και το εξωτερικό, η αιτία παραμένει άγνωστη. Μερικοί υποψιάζονται ψυχολογικές επιδράσεις που διαμορφώνονται από τις πεποιθήσεις, ενώ άλλοι δείχνουν προς έναν γενετικό παράγοντα. Η ασθένεια έγινε ένα εντυπωσιακό παράδειγμα του πώς αυτή η απομονωμένη ορεινή κοινότητα αντιμετωπίζει ερωτήματα που προκαλούν τόσο την επιστήμη όσο και την παράδοση. Τέτοιες ανεξήγητες περιπτώσεις ενισχύουν το μυστήριο που περιβάλλει τους Καλάς. Τα όρια της γνώσης αποκαλύπτουν πόσο εύθραυστη είναι η βεβαιότητά μας. Αριθμός 8. Ένας φιλικός χαιρετισμός ανάμεσα στους νέους. Στην αρχή φαινόταν σαν μια απλή χειρονομία μεταξύ φίλων. Όμως σταδιακά αποκαλύπτει μια βαθύτερη γλώσσα σεβασμού και ανήκειν. Ανάμεσα στους Καλάς, η ζεστασιά και η φιλοξενία είναι εμφανής ακόμη και στον τρόπο που οι νέοι χαιρετούν ο ένας τον άλλον. Αντί για αποστασιοποιημένες ή τυπικές ανταλλαγές, τα νεαρά κορίτσια των Καλάς φιλοφιλούν απαλά τα χέρια η μία της άλλης όταν συναντιούνται. Αυτή η χειρονομία είναι κάτι περισσότερο από συνήθεια. Εκφράζει φιλία και αμοιβαίο σεβασμό, αξίες κεντρικές για την κοινότητα. Το έθιμο επεκτείνεται πέρα από τους συνομιλίκους προς τους μεγαλύτερους και τους επισκέπτες, αντανακλώντας το συμπεριληπτικό πνεύμα της φιλοξενίας των Καλάς. Η ικανότητά τους να καλωσορίνουν αγνώστους με τόσο φυσικό τρόπο έχει προσελκύσει την προσοχή σε πολλά ταξιδιωτικά ντοκιμαντέρ. Τέτοιοι τρυφεροί χαιρετισμοί ξεπερνούν τα γλωσσικά και πολιτισμικά όρια, επιτρέποντας στους επισκέπτες να αισθάνονται άνετα μέσα στην κοινωνία των Καλάς. Σε έναν κόσμο όπου οι χαιρετισμοί συχνά είναι βιαστικοί ή απρόσωποι, αυτή η παράδοση αναδεικνύει την αξία της ειλικρινούς ανθρώπινης σύνδεσης. Αυτές οι μικρές πράξεις ενισχύουν τους κοινωνικούς δεσμούς και βοηθούν όλους, ντόπιους ή επισκέπτες, να νιώθουν αναγνωρισμένοι και σεβαστοί. Μας προσκαλεί να σκεφτούμε πόσο διαφορετικά θα μπορούσαμε να σχετιζόμαστε μεταξύ μας αν η ζεστασιά ήταν πάντα τόσο αβίαστη. Μερικές φορές, οι πιο απλές χειρονομίες κουβαλούν το βαθύτερο αίσθημα κοινότητας. Αριθμός 9. Όταν κάθε φωτογραφία γίνεται πηγή εισοδήματος. Στην αρχή έμοιαζε με μια ήσυχη ορεινή κοιλάδα που καλωσορίζει περίεργους ταξιδιώτες, όμως σταδιακά αποκαλύπτει πόσο βαθιά ο τουρισμός διαμορφώνει την καθημερινή επιβίωση. Στη γη των Καλάς, οι επισκέπτες αντιλαμβάνονται γρήγορα πόσο κεντρικό ρόλο έχει αποκτήσει ο τουρισμός στη ζωή των κατοίκων. Για χρόνια αποτελεί την κύρια πηγή εισοδήματος της κοινότητας. Όσοι επιθυμούν να φωτογραφίσουν τους ανθρώπους των Καλάς, συνήθως καλούνται να πληρώσουν ένα μικρό αντίτιμο, μετατρέποντας κάθε εικόνα σε μέρος της τοπικής οικονομίας. Αυτή η πρακτική αντανακλά κάτι περισσότερο από μια απλή συναλλαγή.
αναδεικνύει πόσο απαραίτητος είναι ο τουρισμός για τη διατήρηση των μέσων βιοπορισμού. Λίγο μετά την άφιξή τους, οι επισκέπτες συχνά συναντούν παιδιά που τους πλησιάζουν ζητώντας καραμέλες ή μικρά δώρα. Αυτό που μπορεί να φαίνεται εμπορικό έχει με τον καιρό εξελιχθεί σε έθιμο, καθώς ταξιδιώτες από πολλά μέρη φέρνουν εδώ και χρόνια μικρά δώρα για τα τοπικά παιδιά. Σταδιακά, αυτή η αλληλεπίδραση έχει υφανθεί στην καθημερινή ζωή, αποτυπώνοντας τη στενότερη σύνδεση των Καλάς με τον έξω κόσμο. Παράλληλα με τον τουρισμό, η γεωργία συνεχίζει να αποτελεί θεμέλιο της κοινότητας. Οι Καλάς καλλιεργούν δημητριακά, όπως κεχρί και σόργο, σε στενά ορεινά χωράφια. Αυτές οι καλλιέργειες προσφέρουν τροφή και στηρίζουν μια σε μεγάλο βαθμό αυτάρκη οικονομία. Παρά τις δύσκολες καιρικές συνθήκες και το απαιτητικό έδαφος, η γεωργία παραμένει άρρηκτα συνδεδεμένη με την πολιτιστική τους ταυτότητα. Μαζί, ο τουρισμός και η γεωργία διαμορφώνουν την ιδιαίτερη οικονομία αυτής της μικρής κοινότητας, όπου η παράδοση και οι σύγχρονες επιρροές συνυπάρχουν. Όταν η παράδοση συναντά την ευκαιρία, η επιβίωση συχνά επαναπροσδιορίζει το νόημα της καθημερινής ανταλλαγής. Αριθμός 10. Ο οικογενειακός οπορώνας που στηρίζει ολόκληρη την κοιλάδα. Στην αρχή έμοιαζε με έναν ακόμη ορεινό οπορώνα, όμως σταδιακά αποκαλύφθηκε ως η ζωτική γραμμή της κοιλάδας. Η φύση έχει χαρίσει στους Καλάς έναν πολύτιμο πόρο, τον οποίο οι επισκέπτες ενθαρρύνονται να γνωρίσουν. Τα βουνά του Χίντουκους προσφέρουν φρέσκα φρούτα γνωστά για τη γεμάτη γεύση τους. Οι Καλάς φημίζονται για τα αχλάδια, τα βερίκοκα και τα σταφύλια τους, που διαμορφώνονται από το κλίμα και το έδαφος της περιοχής. Για τους ταξιδιώτες, αυτά τα φρούτα αποτελούν ξεχωριστές εμπειρίες. Οι αχλαδιές απλώνονται στις πλαγιές, παράγοντας μικρούς, τραγανούς καρπούς με ήπια γλυκύτητα. Τα βερίκοκα, που συλλέγονται το καλοκαίρι, αποξηραίνονται για τον χειμώνα. Τα σταφύλια στηρίζουν την παράδοση της συνοποίησης της κοινότητας. Το δροσερό κλίμα βοηθά τα σταφύλια να οριμάζουν αργά, δημιουργώντας συμπυκνωμένη γλυκύτητα. Για τους Καλάς, τα φρούτα δεν είναι απλώς τροφή, αλλά μέρος της πολιτιστικής ζωής. Η φροντίδα των οπορώνων είναι οικογενειακή παράδοση που περνά από γενιά σε γενιά. Τα παιδιά μεγαλώνουν ανάμεσα στα δέντρα, βοηθώντας στη συγκομιδή και στην προετοιμασία των φρούτων για το χειμώνα. Αυτά τα φρούτα εμφανίζονται σε γιορτές και προσφέρονται στους θεούς ως ένδειξη ευγνωμοσύνης. Οι επισκέπτες συχνά προσκαλούνται να τα δοκιμάσουν κατευθείαν από τον οπορώνα. Η φυσική τους φρεσκάδα αφήνει έντονη εντύπωση. Τα αχλάδια, τα βερίκοκα και τα σταφύλια καθορίζουν τη γοητεία των Καλάς, όπου άνθρωπος και φύση παραμένουν στενά συνδεδεμένοι. Όταν η γη και το βιοποριστικό μέσο είναι αδιαχώριστα, ο πολιτισμός γεννιέται από το ίδιο το χώμα. Αριθμός 11. Η υγειονομική κρίση στα ψηλά βουνά των Καλάς. Στην αρχή φαινόταν πως η ζωή στα ψηλά βουνά ήταν απλώς απομακρυσμένη. Όμως σταδιακά αποκαλύπτει πως η απομόνωση επηρεάζει ακόμη και τις πιο βασικές ανάγκες. Οι υπηρεσίες υγείας μεταβίας καλύπτουν τις ανάγκες της κοινότητας. Περιτριγυρισμένοι από απότομο έδαφος, οι Καλάς δεν διαθέτουν πλήρη νοσοκομεία, μόνο μικρές κλινικές με πολύ περιορισμένο εξοπλισμό. Πολλοί κάτοικοι βασίζονται σε παραδοσιακές θεραπείες ή ταξιδεύουν μεγάλες αποστάσεις για να φτάσουν σε νοσοκομεία μεγαλύτερων πόλεων. Σε σοβαρά επίγοντα περιστατικά, αυτές οι καθυστερήσεις μπορεί να οδηγήσουν σε τραγικές συνέπειες. Η εκπαίδευση έχει βελτιωθεί, ωστόσο παραμένουν σημαντικές προκλήσεις. Τα παιδιά πηγαίνουν σχολείο και λαμβάνουν βασική εκπαίδευση, αλλά τα επίπεδα δεν υποστηρίζουν πλήρως τη μακροπρόθεσμη ανάπτυξη. Οι εγκαταστάσεις είναι λιτές, τα υλικά περιορισμένα και οι εκπαιδευτικοί αλλάζουν συχνά, καθιστώντας δύσκολη τη διατήρηση σταθερής ποιότητας. Οι μαθητές χρειάζονται ισχυρότερη ακαδημαϊκή υποστήριξη και συνολικά καλύτερες συνθήκες μάθησης. Οι περιορισμοί στην υγεία και την εκπαίδευση αντικατοπτρίζουν τη βαθιά απομόνωση των Καλάς, όπου η πρόσβαση σε σύγχρονες υπηρεσίες και πόρους παραμένει περιορισμένη. Παρ' όλα αυτά, η κοινότητα συνεχίζει να προσπαθεί να βελτιώσει το επίπεδο ζωής, διατηρώντας την παράδοση και καλύπτοντας τις ανάγκες των νεότερων γενεών. Η βελτίωση της υγείας και της εκπαίδευσης είναι απαραίτητη για να βοηθήσει τους Καλάς να προστατεύσουν την ταυτότητά τους, ενώ σταδιακά συνδέονται με τον σύγχρονο κόσμο. Η αληθινή ανθεκτικότητα βρίσκεται στην αναζήτηση προόδου χωρίς απώλεια των πολιτιστικών ριζών. Αριθμός 12. Το τελετουργικό απομόνωσης που διαμορφώνει τους άνδρες των Καλάς. Στην αρχή έμοιαζε με μια σκληρή περίοδο απομόνωσης, όμως σταδιακά αποκαλύφθηκε
ως ένα καθοριστικό βήμα προς την πραγματική ενηλικίωση και μια βαθιά προσωπική μεταμόρφωση μέσα στην κοινότητα. Στον πολιτισμό των Γαλάς, η απομόνωση των νεαρών ανδρών σηματοδοτεί τη μετάβαση από την εφηβεία στην ευθύνη. Αυτό το έθιμο απαιτεί αντοχή, προσαρμοστικότητα και δεξιότητες επιβίωσης. Παραδοσιακά, οι νέοι άνδρες στέλνονταν στα βουνά για να ζήσουν μόνοι, φροντίζοντας κοπάδια από κατσίκες και επιβιώνοντας κυρίως με γάλα και κρέας κατσίκας. Η εμπειρία αυτή είχε στόχο να τους δυναμώσει και να τους προετοιμάσει για τα μελλοντικά τους καθήκοντα. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, μάθαιναν την ανεξαρτησία μακριά από τις ανέσεις του χωριού. Έπρεπε να βρουν καταφύγιο, να προστατευτούν από θηρευτές και να αντιμετωπίσουν την απρόβλεπτη φύση. Η πρόκληση δεν ήταν μόνο σωματική, αλλά και ένα μάθημα πειθαρχίας, ευθύνης και επιμονής. Μόνο όσοι ολοκλήρωναν αυτή την περίοδο μπορούσαν να συμμετέχουν πλήρως σε μεγάλες πολιτιστικές γιορτές, ιδιαίτερα στη χειμερινή γιορτή Σάμους. Αυτό αντικατοπτρίζει την πίστη των Γαλάς στην αυτοδυναμία και την ανθεκτικότητα ως θεμέλια της επιβίωσης της κοινότητας. Το τελετουργικό ενισχύει επίσης τη συνέχεια των γενεών. Όταν επέστρεφαν από τα βουνά, οι νεαροί άνδρες έφεραν μαζί τους μια βαθύτερη κατανόηση της ζωής και των δυσκολιών που είχαν αντιμετωπίσει οι πρόγονοί τους. Η απομόνωση δεν λειτουργεί μόνο ως προσωπική δοκιμασία, αλλά και ως επιβεβαίωση της παράδοσης και της πολιτιστικής ταυτότητας, διασφαλίζοντας ότι κάθε γενιά μεγαλώνει με αυτοπεποίθηση και υπευθυνότητα. Η ανάπτυξη συχνά ξεκινά στην απομόνωση, εκεί όπου ο χαρακτήρας διαμορφώνεται πέρα από την άνεση και τον φόβο. Αριθμός 13. Το αλκοόλ στις τελετουργίες των Γαλάς για την τιμή των θεοτήτων. Στην αρχή φαινόταν ασυνήθιστο να βλέπει κανείς το κρασί να γίνεται ανοιχτά αποδεκτό στο Πακιστάν, όμως σταδιακά αποκαλύφθηκε μια παράδοση που βρίσκεται στον πυρήνα της ταυτότητας των Γαλάς και της πνευματικής τους έκφρασης. Μέσα στην απομονωμένη ορεινή τους πατρίδα και στη μακραίωνη πολιτιστική τους ιστορία που έχει διαμορφωθεί μέσα από αιώνες συνέχειας. Στον πολιτισμό τους, το κρασί συμβολίζει τη χαρά και την ενότητα, διαφοροποιώντας τους από τη μουσουλμανική πλειονότητα, όπου το αλκοόλ απαγορεύεται. Για τους Γαλάς, η εινοποίηση υπάρχει εδώ και αιώνες και θεωρείται ιερή. Το κρασί αντιπροσωπεύει τη γιορτή, τη φιλοξενία και τη θρησκευτική αφοσίωση. Κατά τη διάρκεια των μεγάλων φεστιβάλ βρίσκεται στο επίκεντρο των κοινοτικών συγκεντρώσεων. Οι άνθρωποι χορεύουν, τραγουδούν και γιορτάζουν μαζί σε μια ζωντανή και γεμάτη ενέργεια ατμόσφαιρα. Το κρασί μοιράζεται όχι μόνο για απόλαυση, αλλά και ως προσφορά στους θεούς και στους προγόνους, εκφράζοντας ευγνωμοσύνη για την προστασία και τις ευλογίες. Η διαδικασία παραγωγής του κρασιού διατηρείται προσεκτικά από γενιά σε γενιά. Οι αμπελώνες αντανακλούν έναν ισχυρό δεσμό με τη γη, και η παραγωγή αποτελεί συλλογική προσπάθεια. Οικογένειες και γείτονες μαζεύουν τα σταφύλια, τα πιέζουν και προετοιμάζουν το κρασί για τα φεστιβάλ. Αυτή η κοινή εργασία ενισχύει τους δεσμούς της κοινότητας. Για τους Γαλάς, το αλκοόλ συμβολίζει την ανθεκτικότητα, τη απλή χαρά και την περηφάνεια για την κληρονομιά τους. Η ανοιχτότητά τους καθιστά ένα συναρπαστικό θέμα για ντοκιμαντέρ, αναδεικνύοντας την πολιτιστική ποικιλομορφία μέσα σε μια χώρα όπου το αλκοόλ είναι σε μεγάλο βαθμό απαγορευμένο. Οι παραδόσεις αποκαλύπτουν συχνά το αληθινό τους νόημα μόνο όταν κατανοηθούν μέσα στο δικό τους ζωντανό πλαίσιο. Αριθμός 14. Όταν ο νεκρός επιστρέφει για να φάει. Στην αρχή φαινόταν σαν μια συμβολική ανάμνηση των νεκρών, όμως σταδιακά αποκαλύπτει ένα τελετουργικό, όπου το όριο ανάμεσα στους κόσμους μοιάζει να καταργείται. Η τελετή Μαντάκ είναι μία από τις πιο ιερές παραδόσεις των Γαλάς. Πραγματοποιείται την Παρασκευή του Μεγάλου Φεστιβάλ Σάμις και είναι η στιγμή που η κοινότητα τιμά τους προγόνους και επικοινωνεί με τα πνεύματα των νεκρών. Οι Γαλάς πιστεύουν ότι αυτή τη νύχτα οι προγονείς τους επιστρέφουν για να μοιραστούν ένα γεύμα με τους ζωντανούς, συνδέοντας το παρόν με το παρελθόν μέσα από αρχαίες πεποιθήσεις. Καθώς πέφτει το βράδυ, οι γυναίκες ετοιμάζουν φαγητά όπως ψωμί με καρύδια και κολοκύθα, προσφορές αγαπητές στους θεούς. Οι πόρτες κλείνουν και ένας πρεσβύτερος καλεί τα πνεύματα να έρθουν και να φάνε. Μέσα στο σπίτι, καλάθια με φαγητό τοποθετούνται μπροστά στο βωμό των προγόνων, ενώ κάποιες προσφορές αφήνονται έξω για τα πνεύματα του σκότους. Η ατμόσφαιρα είναι κατανυκτική και σχεδόν υπερβατική. Μια μεγάλη φωτιά καίει έξω, με τις φλόγες της να καθοδηγούν τις ψυχές προς το σπίτι. Οι ζωντανοί συγκεντρώνονται σιωπηλά, συνδεόμενοι με τους προγόνους μέσω προσευχών και προσφορών.
Για τους Καλάς, αυτή η στιγμή επιδιώκει ευλογίες, τιμά τις προηγούμενες γενιές και διατηρεί την παρουσία των προγόνων στην καθημερινή ζωή. Το Μαντάκ δεν είναι μόνο μια τελετουργική προσφορά, αλλά και διατήρηση της πνευματικής κληρονομιάς. Προσκαλώντας τους νεκρούς να μοιραστούν ένα γεύμα, η κοινότητα επιβεβαιώνει ότι οι πρόγονοι εξακολουθούν να τους καθοδηγούν και να τους προστατεύουν. Αυτός ο δεσμός έχει βοηθήσει τον πολιτισμό των Καλάς να αντέξει για αιώνες, παρά τις πολλές προκλήσεις. Το τελετουργικό μετατρέπει τη μνήμη σε μια ζωντανή σύνδεση μέσα στον χρόνο. Αριθμός 15. Το λευκό κοράκι, ο θεϊκός αγγελιοφόρος των Καλάς. Στην αρχή φαινόταν σαν ένας απλός ορεινός θρύλος, όμως σταδιακά αποκαλύπτει ένα σύμβολο που βρίσκεται στον πυρήνα της πνευματικότητας των Καλάς. Το λευκό κοράκι είναι μία από τις πιο ιερές μορφές στη μυθολογία τους και πιστεύεται ότι μεταφέρει τις ανθρώπινες προσευχές στους θεούς. Οι Καλάς βλέπουν αυτό το σπάνιο πουλί ως γέφυρα ανάμεσα στον ανθρώπινο και τον θεϊκό κόσμο, εξασφαλίζοντας ότι οι προσευχές ακούγονται και ευλογούνται. Ο θρύλος λέει ότι κάποτε ήταν ένα συνηθισμένο μαύρο κοράκι που μεταμορφώθηκε όταν οι θεοί του χάρισαν το φως της αγνότητας. Από τότε το λευκό συμβολίζει τη θεϊκή προστασία και εύνοια. Κατά τη διάρκεια του φεστιβάλ Όλτσι που σηματοδοτεί το τέλος του χειμώνα, οι Καλάς τραγουδούν και προσεύχονται, ζητώντας από το λευκό κοράκι να επιστρέψει με ευλογίες για την κοιλάδα. Η παρουσία τους στις τελετές θεωρείται ένδειξη ότι οι προσευχές έχουν εισακουστεί. Πιστεύουν ότι τα λευκά κοράκια προστατεύουν τις οικογένειες, εξασφαλίζουν τις σοδιές και φέρνουν ευημερία στο νέο έτος. Ο μύθος αντικατοπτρίζει τη βαθιά τους πίστη στη σύνδεση μεταξύ φύσης και πνευματικού κόσμου, όπου κάθε πλάσμα έχει σκοπό. Ο σεβασμός προς το λευκό κοράκι ενισχύει επίσης τον ρόλο των τελετουργιών και των θρύλων στη διατήρηση της ταυτότητας των Καλάς. Αυτές οι ιστορίες μεταφέρουν πεποιθήσεις, αξίες και παραδόσεις στις επόμενες γενιές. Το λευκό κοράκι παραμένει ουσιαστικό μέρος της πνευματικής ζωής των Καλάς. Τα σύμβολα αντέχουν στον χρόνο όταν ενσαρκώνουν τις βαθύτερες ελπίδες και την πίστη μιας κοινότητας. Ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό βίντεο. Αν ναι, μην ξεχάσετε να πατήσετε το κουμπί «Μου αρέσει» και να εγγραφείτε στο κανάλι για να μην χάσετε τα επόμενα συναρπαστικά βίντεο. Η υποστήριξή σας μας βοηθά να συνεχίσουμε να δημιουργούμε όλο και καλύτερο περιεχόμενο. Φροντίστε επίσης να δείτε το επόμενο βίντεο που εμφανίζεται στην οθόνη. Είμαι σίγουρος ότι θα σας αρέσει. Μην ξεχάσετε να αφήσετε ένα σχόλιο αναφέροντας τη χώρα που θα θέλατε να εξερευνήσουμε στη συνέχεια. Σας ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.